έχεις αισθανθεί ποτέ πως είναι να μην μπορείς να γίνεις ένα με το πλήθος? Φαντάσου. Η Σταυρούλα βγαίνει από το σπίτι της και ξεκινά τη διαδρομή της προς τον Πανελλήνιο Σύνδεσμο Τυφλών. Ας την ακολουθήσουμε. Περπατά μόνη της προς τη στάση. Την πορεία της εμποδίζουν κατεστραμμένα πεζοδρόμια, ταμπέλες, δέντρα και παράνομα σταθμευμένα αυτοκίνητα. Μια πόλη μπορεί να γίνει αφιλόξενη, ακόμα και εχθρική, όταν δεν είναι σχεδιασμένη για όλους. Προσπαθεί να διασχίσει ένα δρόμο ταχείας κυκλοφορίας. Σας παρακαλώ, μπορείτε να με βοηθήσετε να περάσω απέναντι? Σας παρακαλώ πολύ, μπορείτε να με βοηθήσετε να περάσω απέναντι? Ευχαρίστως, κανένα Να σας κρατήσω εγώ? Εντοπίζει τη στάση. Επιβιβάζεται στο λεωφορείο Γεμαρούση. Το λεωφορείο είναι γεμάτο και η Σταυρούλα στέκεται δίπλα στον οδηγό. Του απευθύνεται. Καλημέρα σας. Θα μπορούσατε σας παρακαλώ να μου πείτε για τη στάση του ηλεκτρικού στο Μαρούσι? Ναι, βεβαίως. Επόμενη στάση το Μαρούσι. Αποβιβάζεται κοντά στο σταθμό. Το λευκό μπαστούνι είναι το κύριο βοήθημα που χρησιμοποιεί ένα άτομο με πρόβλημα όρασης για να κινείται με ανεξαρτησία και ασφάλεια. Ακολουθώντας τον οδηγό όδευσης Τυφλών, φτάνει στην αποβάθρα προς Πειραιά. Τρένο. Κοιτάει την ώρα χρησιμοποιώντας το ρολόι αφής. Πώς θες να το έπαθες? Αν θέλεις, μπορώ να σου μιλήσω για το πρόβλημά μου, αλλά όχι μόνο γι' αυτό. Φτάνει στην Ομόνια και πηγαίνει προς τον Πανελλήνιο Σύνδεσμο Τυφλών. Το αφιλόξενο περιβάλλον του κέντρου γίνεται πιο προσβάσιμο, με τη συμβολή των τεχνικών υποδομών, όπως η ηχητική σήμανση στα φανάρια, όπου αυτή υπάρχει και λειτουργεί. Στο σύνδεσμο ζητά πληροφορίες για το σκύλο οδηγό. Καλώς, Σταυρούλα. Τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Εσείς πώς είστε? Ωραία, μια χαρά. Εδώ μου λείπετε. Ενδιαφέρεσαι να πάρεις σκύλο, δηλαδή, κάποια στιγμή? Βέβαια, με ενδιαφέρει. Και θα ήθελα να ξέρω πώς ακριβώς γίνεται η διαδικασία.
Ωραία. Θα σου πω πρώτα δύο λόγια για το κέντρο. Είναι το Κέντρο Σκύλη Οδηγή Ελλάδος. Ο τίτλος ολόκληρος είναι Ελληνικό Κέντρο Εκπαίδευσης και Ανάπτυξης Σκύλων Οδηγών και Κινητικότητας Τυφλών και Σκύλων Βοηθών για άτομα με αναπηρίες. Έτσι, εν συντομία, Σκύλη Οδηγή Ελλάδος. Έχουμε ξεκινήσει τώρα ένα πρόγραμμα με ένα κέντρο της Ολλανδίας. Έχουμε φέρει και το πρώτο κουτάβι που είναι ο Angel, που είναι εδώ μαζί μου. Θα σας τον δείξω και μετά. Τέλος Φλεβάρι θα φέρουμε άλλο ένα κουταβάκι θηλυκό. Θα είναι η Μελίτα, σήμερα βγάλαμε το όνομά της. Και μετά από 2-3 μήνες θα έρθει ακόμα ένα κουτάβι. Και θα συνεχίσουμε έτσι. Α, μάλιστα. Πολύ ωραία. Και έχουν αναλάβει τη φιλοξενία να αναλαμβάνουν και την εκπαίδευσή τους οι ίδιοι εκπαιδευόμενοι εκπαιδευτές. Δηλαδή οι εκπαιδευτές που θα γίνουν εκπαιδευτές σκύλων οδηγών, αναλαμβάνουν και τα πρώτα κουτάβια. Α, μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, είδε. Κάτσε. Μείνε. Μείνε. Μην σημαίνει να στο θεώσω. Μπράβο. Μπράβο, έτσι. Θέλω μια κοινωνία χωρίς αποκλεισμούς. Εσύ? Ο Πανελλήνιος Σύνδεσμος Τυφλών ιδρύθηκε το 1932 και είναι ο πρώτος φορέας αυτοοργάνωσης των τυφλών αλλά και όλων των ατόμων με αναπηρίες στην Ελλάδα. Ο Σύνδεσμος έχει εξειδικευμένο προσωπικό στις εξής υπηρεσίες: Γραμματεία, κοινωνική υπηρεσία εκπαίδευση στην κινητικότητα και τον προσανατολισμό, ομιλούντων βιβλίων, έκθεση τεχνικών βοηθημάτων, διεθνών σχέσεων και πληροφορικής. Ο Πανελλήνιος Σύνδεσμος Τυφλών διοικείται από 11 συμβούλιο και την Μελή Ελεγκτική Επιτροπή και έχει εκπροσώπηση και έκφραση πανελλαδική, με 9 περιφερειακές ενώσεις στις πόλεις Θεσσαλονίκη, Καβάλα, Ξάνθη, Τρίκαλα, Ιωάννινα, Πάτρα, Ναύπλιο, Καλαμάτα, Ηράκλειο.